Κύριος Παλιόπορτας, πρόεδρος του Φοίνικα Σύρου. Κύριε Παλιόπορτα, η ομάδα σας δεν τα καταφέρε. Σήμερα ιτήθηκε 3-1 από τον Παπουχαϊκό. Θα ήθελα το σχολείο σας. Το σχολείο μου. Ναι, όντως το 3-1, να μείνω στο 1. Το πρώτο σετ που πήραμε ήταν ωραία, δυνατό. Και μετά για διάφορους λόγους, και εσωτερικούς και εξωτερικούς, αρχίζαμε και εσωτερικούς και εξωτερικούς. Και μέσα στην ομάδα και από το θέμα της διαιτησίας. Εν πάση περιπτώσει, το αποτέλεσμα ήταν χάσαμε 3-1. 1-3 για την ακρίβεια. Ήταν το τελευταίο παιχνίδι της χρονιάς. Να ευχηθούμε χρόνια πολλά σε όλο τον κόσμο. Να ευχηθώ για όλες τις ομάδες για του χρόνου να μην υπάρχουν τραυματισμοί, γιατί οι τραυματισμοί φέτος που είχα εγώ ήταν πάρα πολλοί. Και σε άλλες ομάδες υπήρχαν τραυματισμοί, όχι τόσο πολλοί. Ελπίζω για του χρόνου να μην υπάρχει κανένας τραυματισμός, όχι μόνο για την ομάδα μου, για όλες τις ομάδες. Από εκεί και ύστερα να ευχηθώ τα χρόνια πολλά όσον αφορά το ελληνικό βόλεϊ. Και όλα έχουν δείξει ότι οι ομάδες στην ουσία έχουν στρώσει, θέλουν λίγο ακόμα στρώσιμο. Πάντως θα υπάρχει καθαρά ανταγωνιστικό πρωτάθλημα και αυτό είναι το ευχάριστο, γιατί θα τραβήξει κόσμο στα γήπεδα. Θα τραβήξει παιδάκια στις ακαδημίες. Θέλουμε και το μέλλον. Μετά το τέλος του αγώνα μπήκατε στα αποδυτήρια. Τι είπατε στους παίχτες, ευχηθήκατε ίσως για τα Χριστούγεννα? Ακριβώς αυτό. Ότι σήμερα ήταν ο τελευταίος αγώνας όσον αφορά το 2012. Έρχεται το 2013, χρόνια πολλά σε αυτούς, να είναι καλά, οι οικογένειες τους, να μην υπάρχουν άλλοι τραυματισμοί, τα γνωστά. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά.